Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και το σημερινό μάθημα απευθύνεται σε αυτούς που έχουν επίπεδο Β1 και άνω. Νομίζω πολλοί από εσάς έχετε πρόβλημα με τα άρθρα. Γι' αυτό σήμερα θα δούμε πότε βάζουμε οριστικό άρθρο ή αόριστο άρθρο ή δεν βάζουμε κανένα άρθρο. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με τα άρθρα μαζί με τα ουσιαστικά. Έχουμε τη λέξη ταξίδι. Λέμε, το καλοκαίρι κάναμε ένα ταξίδι και περάσαμε υπέροχα. Εδώ βλέπουμε ότι βάζουμε αόριστο άρθρο γιατί μιλάμε αόριστα για ένα ταξίδι που κάναμε. Μετά λέμε, το καλοκαίρι κάναμε ένα ταξίδι στην Ιταλία και ένα ταξίδι στην Πορτογαλία. Το ταξίδι στην Ιταλία δεν θα το ξεχάσουμε ποτέ. Εδώ λέμε το ταξίδι γιατί εννοούμε αυτό το συγκεκριμένο ταξίδι στην Ιταλία. Μετά έχουμε τη λέξη κυρία. Λέμε, μόλις ήρθε στο μαγαζί μία κυρία. Δηλαδή ήρθε μία κυρία που δεν τη γνωρίζουμε, να είναι απλά μία κυρία. Μετά λέμε, μόλις ήρθε η κυρία από το σπίτι απέναντι. Δηλαδή ήρθε η συγκεκριμένη κυρία, η κυρία που μένει απέναντι από το μαγαζί. Και επίσης δεν χρειάζεται να βάλουμε κανένα άρθρο όταν λέμε δεν ήρθε καμιά κυρία ή ήρθε καμιά κυρία ή ήρθαν κάτι, μερικές, κάποιες κυρίες. Ωραία, εδώ δεν χρειάζεται να βάλετε άρθρο γιατί έχουμε το κάποια, καμιά, κάτι, μερικές. Μετά ακολουθεί η λέξη θεία. Λέμε, ήρθε μία θεία της σήμερα, δηλαδή μία από τις θείες που έχει, όχι μία συγκεκριμένη θεία, όχι κάποια συγκεκριμένη θεία, αλλά μία θεία της. Τώρα δεν ξέρουμε ποια ακριβώς, αλλά ήρθε μία θεία της. Αλλά επίσης λέμε, ήρθε η θεία της από την Αμερική, δηλαδή ήρθε η συγκεκριμένη θεία, η θεία από την Αμερική. Ακολουθεί η λέξη φόρεμα. Για παράδειγμα λέμε, η Μαρία φοράει ένα κόκκινο φόρεμα. Εδώ λέμε ένα φόρεμα γιατί δεν είναι κάποιο συγκεκριμένο, φοράει απλά ένα φόρεμα, ένα κόκκινο φόρεμα. Αλλά επίσης λέμε, η Μαρία φοράει το κόκκινο φόρεμα που αγόρασε χθες. Αυτό τώρα είναι το συγκεκριμένο φόρεμα, το συγκεκριμένο κόκκινο φόρεμα που αγόρασε χθες. Επίσης όμως μπορούμε να πούμε αυτή την πρόταση χωρίς κανένα άρθρο. Για παράδειγμα, η Μαρία φοράει κόκκινο φόρεμα σήμερα. Ωραία, απλά το βλέπουμε ότι η Μαρία σήμερα φοράει κόκκινο φόρεμα. Ακολουθεί η λέξη λεωφορείο. Λέμε ταξιδεύω με το λεωφορείο. Εδώ πρέπει να βάλετε το, όπως και για όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ταξιδεύω με το λεωφορείο, ταξιδεύω με το τρένο, ταξιδεύω με το αυτοκίνητο, ταξιδεύω με το αεροπλάνο, βάζουμε το άρθρο. Αλλά επίσης μπορείτε να το πείτε και χωρίς κανένα άρθρο. Για παράδειγμα, ταξιδεύω με λεωφορείο, ταξιδεύω με τρένο, ταξιδεύω με αυτοκίνητο, δηλαδή και αυτό είναι σωστό. Να το πείτε χωρίς κανένα άρθρο ή με το οριστικό άρθρο. Με το λεωφορείο ή με λεωφορείο. Και τώρα ας δούμε μερικές εκφράσεις που τις χρησιμοποιούμε χωρίς κανένα άρθρο. Για παράδειγμα λέμε «Γεια σου Νίκο» ή «Την λένε Ελένη», «Έχει ίσια μαλλιά», «Πίνει κρασί και τρώει θαλασσινά» και «Είμαι φοιτητής, φοιτήτρια». Δηλαδή δεν χρειάζεται να πείτε «Έχει τα ίσια μαλλιά», όχι, είναι λάθος. «Έχει ίσια μαλλιά». Δεν χρειάζεται να πείτε «Πίνει το κρασί», όχι, απλά πίνει κρασί, πίνει κόκκινο κρασί. Και δεν χρειάζεται να πείτε «Είμαι η φοιτήτρια», «Είμαι ο φοιτητής», απλά λέτε «Είμαι φοιτήτρια», «Είμαι φοιτητής».
Και γενικά με τα επαγγέλματα λέτε είμαι γιατρός, είμαι δάσκαλος. Δεν χρειάζεται να βάζετε κάποιο άρθρο. Και τώρα περνάμε στις αντωνυμίες με τα άρθρα. Λέμε αυτός ή εκείνος ο φίλος μου από την Αυστραλία είναι πολύ έξυπνος. Εδώ βάζουμε ο. Αυτός ο, εκείνος ο, γιατί είναι δεικτική αντωνυμία. Ναι? Αυτός ο φίλος μου ή εκείνος ο φίλος μου. Μετά έχουμε το όλοι οι φίλοι μου είναι καλοί. Εδώ πάλι βάζουμε οριστικό άρθρο όλοι οι. Επίσης λέμε έχουμε 2 κόρες. Η μία είναι 12 χρονών και η άλλη 7. Μετά έχουμε το ήρθε η ίδια και μου είπε την αλήθεια. Εδώ βάζουμε η ίδια. Δηλαδή αυτή μόνη της ήρθε. Ναι? Η ίδια. Εδώ πρέπει να βάλετε άρθρο. Η ίδια. Ή αν είναι αρσενικό, ο ίδιος. Ήρθε ο ίδιος και μου είπε την αλήθεια. Αλλά δεν βάζουμε άρθρο όταν λέμε είναι ίδια ο πατέρας της. Ναι, δηλαδή μοιάζει με τον πατέρα της. Ή αν είναι αγόρι, είναι ίδιος ο πατέρας του. Ναι, δεν βάζουμε άρθρο εδώ. Μετά έχουμε το είναι ο μόνος που μιλάει μαζί μου. Ναι, δηλαδή μόνο αυτός μιλάει μαζί μου. Εδώ βλέπουμε ο μόνος. Βάζουμε οριστικό άρθρο. Και αν είναι γυναίκα, η μόνη. Ναι, είναι η μόνη που μιλάει μαζί μου. Αλλά δεν βάζουμε άρθρο όταν λέμε, για παράδειγμα, ζει μόνος του. Ναι, δηλαδή χωρίς κανέναν άλλον. Είναι μόνος του. Ζει μόνος του. Ή αν είναι κοπέλα, ζει μόνη της. Ναι, πάλι χωρίς άρθρο. Και ας δούμε τώρα πάλι μερικές εκφράσεις που δεν χρειάζονται άρθρο. Για παράδειγμα λέμε, τι ψωμί θέλετε? Έχετε καθόλου φρούτα στο ψυγείο? Ποια κυρία ήρθε? Και λέμε, δεν ήρθε καμιά κυρία, όπως είπαμε και πριν. Ή ήρθε μία κυρία ή ήρθαν κάποιες κυρίες, ναι, όπως το είδαμε και πριν. Εδώ δεν χρειάζεται κανένα άρθρο. Και τώρα περνάμε στον χρόνο για να δούμε πώς χρησιμοποιείται με τα άρθρα ή χωρίς αυτά. Ξεκινάμε με το αόριστο άρθρο. Για παράδειγμα λέμε, ο Χρήστος γεννήθηκε ένα βράδυ, έναν Αύγουστο, ένα Σάββατο ή ένα φθινόπωρο. Τώρα ας τα δούμε με το οριστικό άρθρο. Για παράδειγμα λέμε, θα σε δω το βράδυ, τον Αύγουστο, το Σάββατο, το φθινόπωρο. Εδώ ποια είναι η διαφορά? Ο Χρήστος, είπαμε, γεννήθηκε ένα Σάββατο. Για παράδειγμα. Αυτό σημαίνει ότι γεννήθηκε ένα Σάββατο κάποτε. Εντάξει. Αλλά όταν λέμε θα σε δω το Σάββατο, εννοούμε θα σε δω το Σάββατο που έρχεται. Ή γεννήθηκε, είπαμε, ένα βράδυ, άρα γεννήθηκε απλά ένα βράδυ. Τώρα ποια χρονιά δεν ξέρουμε. Ωραία, δεν ξέρουμε τίποτα. Απλά γεννήθηκε ένα βράδυ. Αλλά όταν λέμε θα σε δω το βράδυ, εννοούμε σήμερα το βράδυ, ναι. Είναι το συγκεκριμένο βράδυ, ναι. Το σημερινό βράδυ. Επίσης, μπορούμε να τα πούμε αυτά χωρίς άρθρο. Για παράδειγμα, για τον Χρήστο, που είπαμε, ο Χρήστος γεννήθηκε, ναι. Τώρα μπορούμε να το πούμε χωρίς άρθρο. Για παράδειγμα, ο Χρήστος γεννήθηκε βράδυ, ο Χρήστος γεννήθηκε Αύγουστο, ο Χρήστος γεννήθηκε Σάββατο και ο Χρήστος γεννήθηκε φθινόπωρο. Αυτό είναι ακριβώς το ίδιο με το ένα που είπαμε. Ένα βράδυ, ένα Σάββατο, ναι. Άρα και χωρίς άρθρο, χωρίς το αόριστο άρθρο, είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι, δεν μιλάμε για κάτι συγκεκριμένο. Απλά γεννήθηκε ένα Σάββατο, ναι. Μετά περνάμε στην ποσότητα μαζί με τα άρθρα ή χωρίς αυτά. Ξεκινάμε με το οριστικό άρθρο και λέμε πόσο κάνουν τα πορτοκάλια και η απάντηση μπορεί να είναι 1 ευρώ το κιλό. Ναι, το κιλό κάνει 1 ευρώ. Μετά μπορούμε να πούμε παίρνω 10 ευρώ την ώρα ή ήρθε ο Νίκος και ο Γιάννης. Χωρίς άρθρο μπορούμε να πούμε θέλω 4 κιλά πορτοκάλια ή ήρθαν 2 άτομα. Εδώ βλέπουμε ότι δεν βάζουμε κάποιο άρθρο γιατί έχουμε τους αριθμούς, ναι, 4 και 2. Και τώρα περνάμε στις εκφράσεις. Να δούμε πότε βάζουμε άρθρο, πότε δεν βάζουμε.
Λοιπόν, ξεκινάμε με τις εκφράσεις που έχουν αόριστο άρθρο. Λέμε μια φορά και έναν καιρό. Έτσι ξεκινάνε τα παραμύθια. Μετά έχουμε το έχω μία όρεξη να φάω κάτι γλυκό. Αλλά εδώ θα μπορούσατε να το πείτε και χωρίς άρθρο. Έχω όρεξη να φάω κάτι γλυκό. Μετά έχουμε το έχω έναν πονοκέφαλο που δεν περιγράφεται. Δηλαδή έχω έναν πολύ δυνατό πονοκέφαλο. Επίσης λέμε έχει μία λιακάδα σήμερα, δηλαδή έχει καλό καιρό, με ήλιο. Αλλά επίσης θα μπορούσατε να πείτε έχει λιακάδα σήμερα, ναι. Μετά λέμε έχει μία φασαρία. Φυσικά θα μπορούσατε να πείτε έχει φασαρία. Αλλά όταν βάζετε το αόριστο άρθρο, το τονίζετε περισσότερο. Έχει μία φασαρία, δεν μπορώ να διαβάσω. Αλλά αν πείτε απλά έχει φασαρία, οκ. Απλά έχει φασαρία, ναι. Δεν το τονίζετε αυτό, δεν δίνετε έμφαση σε αυτό. Και επίσης μπορείτε να πείτε κάνει μία ζέστη σήμερα. Πάλι εδώ το τονίζετε ότι κάνει πολύ ζέστη, κάνει μία ζέστη σήμερα. Μπορείτε να πείτε απλά κάνει ζέστη σήμερα, αλλά είναι απλά ότι κάνει ζέστη. Δεν θέλετε να τονίσετε κάτι, να δώσετε έμφαση. Απλά λέτε ότι κάνει ζέστη σήμερα. Αλλά όταν το βάζετε αυτό το αόριστο άρθρο, θέλετε να τονίσετε. Κάνει μία ζέστη σήμερα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Και τέλος έχουμε τις εκφράσεις χωρίς άρθρο. Λέμε, ο Γιώργος περπατάει σαν χελώνα. Αυτή είναι μία έκφραση που σημαίνει ότι περπατάει πολύ αργά. Μετά έχουμε το έχω δίπλωμα ή έχω δίπλωμα οδήγηση, για παράδειγμα. Εδώ δεν βάζουμε άρθρο. Μετά έχουμε το δεν έχω αυτοκίνητο. Ωραία, ούτε εδώ βάζουμε κάποιο άρθρο. Μετά λέμε έχω διάθεση, έχω λεφτά, έχω πονοκέφαλο, που το λέμε γενικά. Μετά έχει λιακάδα, ήλιο, έχει σύννεφα, έχει δίκαιο, έχω σκοπό να, κάνω μπάνιο, ακούω μουσική, διαβάζω περιοδικά, βλέπω τηλεόραση. Και επίσης λέμε άδεια οδήγησης, έξοδος κινδύνου, ποιότητα ζωής, διεύθυνση κατοικίας, τόπος διαμονής. Μετά μπορούμε να πούμε Δήμος Ορεστιάδας, Δήμος Κομοτηνής, Δήμος Αλεξανδρούπολης, επίσης Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και βοήθεια ή προσοχή. Ναι, δεν βάζουμε εδώ άρθρα. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το μάθημα και θέλω να μου πείτε αν σας δυσκολεύουν τα άρθρα και σε ποιες περιπτώσεις σας δυσκολεύουν περισσότερο. Επίσης μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ακόμη μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!